Τηλεφώναξαν την πρώτη φορά να κάνει survivor. Δεν είχε σαν να κάνει κάτι τέτοιο. Φαντάζομαι ότι θα κάνει και μια δεύτερη σκέψη. Πώς θα είναι, θα το θέλω, θα μου πάει, τι θα κάνω, πώς θα περάσει το καιρό εκεί και πώς θα το δούμε στην Ελλάδα και ποια θα είναι η επόμενη μου. Δηλαδή δεν σκέφτηκες τίποτα. Όχι, εγώ έτσι όπως τα είδα στην αρχή είπα όχι. Είπες όχι στην αρχή. Είπα όχι στην αρχή, δεν είναι για μένα αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ είχα κάνει το World Party. Ήταν αρκετά ψηλά κατά τα δικά μας στάνταρ η εκπομπή αυτή στα μάτια του κόσμου. Ήταν κάτι πολύ διαφορετικό για τα τηλεοπτικά δεδομένα. Οπότε έλεγα θα πρέπει να συνεχίσω αυτόν τον δρόμο του διαφορετικού. Αυτό ήταν πριν μάθω τι ακριβώς είναι το Survivor, το συγκεκριμένο Survivor. Αφού μου το εξηγήσανε, αφού μίλησα με τον Ατζούν και μου το εξήγησε, μετά άρχισα να αλλάζω γνώμη. Λέω, είναι πιο αθλητικό, μου ταιριάζει. Πόσο καιρό θα άντεχες να ζήσεις εκεί? Το μόνο που θα με δυσκόλευε σίγουρα είναι η πείνα. Η πείνα με δυσκόλευε πάρα πολύ. Έχω συνηθίσει να τρώω καλά γεύματα όταν τα θέλω και θα με δυσκόλευε πάρα πολύ. Εάν δεν με λύγιζε η πείνα, θα άντεχα μέχρι να με διώξει ο κόσμος. Ναι. Πιστεύεις θα σε έδιωχναν εύκολα? Δεν το ξέρω. Έχεις διαβάσει ποτέ κάποια κριτική που να σε έχει στεναχωρήσει? Στεναχωρία με τα ψέματα.